Το ταξίδι μας αρχίζει με μια παρέα φωτογράφων. Αφού δώσαμε ραντεβού στην πόλη της Κέρκυρας, ξεκινήσαμε για ένα ταξίδι στο βορρά και συγκεκριμένα στην ευρύτερη περιοχή των Νυμφών. Έχοντας τον κατάλληλο φωτογραφικό εξοπλισμό και πάνω απ' όλα όρεξη για περιπέτειες στη φύση, συναντήσαμε το ασκηταριό. Το ασκηταριό βρίσκεται βόρεια του χωριού των Νυμφών και θεωρείται από τα αρχαιότερα χριστιανικά μνημεία του νησιού. Με μεγάλη ιστορική αξία, το ασκηταριό με το όμορφο του περιβάλλον, το πυκνό του δάσος καθώς και την παρακείμενη κοιλάδα του το καθιστούν ένα ενδιαφέρον προορισμό για φυσιολάτρες, περιπατητές και φωτογράφους. Σύμφωνα με το θρύλο, σε τούτα τα μέρη ασκήτεψε ένας υπηρώτης μοναχός το 5ο αιώνα. Η παλαιότερη όμως αναφορά στο ασκηταριό γίνεται σε έγγραφο του 1371. Ο χώρος του ασκηταριού μας εμπνέει και μας ταξιδεύει πίσω σε εποχές άλλες και οι ματιές μας δεν χορταίνουν εικόνες και οι αισθήσεις μας αγγίζουν το υπερφυσικό στο μονοπάτι της άπατης φαντασίας. Για να γίνεις κι εσύ ένας φωτογράφος και να ζήσεις παρόμοιες εμπειρίες, το μόνο που χρειάζεσαι είναι μια φωτογραφική μηχανή. Όλα τα υπόλοιπα βρίσκονται σε σένα. Θα βάλεις τη φαντασία σου να βρει την έκφραση της πραγματικότητας, την όρεξη για περιπέτεια και σύντομα ο καλλιτέχνης που βρίσκεται μέσα σου θα βρει το δικό του τρόπο έκφρασης μέσα από τη φωτογραφική σου ματιά. Η εκπομπή μας ακολούθησε την ομάδα των φωτογράφων. Οι συνθήκες ήταν ιδανικές για μια φωτογράφηση και ταυτόχρονα έναν περίπατο σε ένα από τα ομορφότερα μέρη του νησιού μας.
Σύντομα, η φαντασία και η πραγματικότητα γίνονται ένα. Η φωτογραφική μηχανή αποτυπώνει το φως, συλλέγει τις στιγμές και η δημιουργία δίνει το παρόν. Χιλιάδες εικόνες ξεπροβάλλουν μπροστά μας. Αμέτρητες ματιές παντού δίνουν μία ανεκπλήρωτη πληρότητα σε έναν τόπο τόσο μαγικό και μοναδικό όσο εμείς και η φαντασία μας. Η φωτογραφία δεν κρίνει ηλικίες. Από μικροί μπορούμε να μάθουμε να σεβόμαστε τη φύση, να αγαπάμε τον τόπο μας και να αποτυπώνουμε για πάντα αυτές τις μοναδικές ομορφιές του. Η παρέα μας αφήνει το ασκηταριό και κατηφορίζει στην κοιλάδα, όπου ατέλειωτες εικόνες ξεπροβάλλουν σαν από παραμύθι και μας ψιθυρίζουν ιστορίες πολλές και ατέλειωτες.
Το ταξίδι μας κάπου εδώ τελείωσε. Πέρασαμε μια τόσο ξεχωριστή μέρα, γεμάτη περιπέτεια, μα πάνω απ' όλα γίναμε μια παρέα και ζήσαμε στιγμές που χάρη στη φωτογραφική μηχανή θα έχουμε για πάντα κοντά μας. Η ζωή με απλότητα μας δείχνει τον τρόπο να γίνει ακόμα καλύτερη με νόημα και φαντασία και να ζήσουμε στιγμές μοναδικές. Η ζωή θέλει χαρά. Η ζωή θέλει ταλέντο.